Μια μάνα είχε έναν γιο. Τον λέγαν Κωνσταντίνο. Τον έλουζε, τον χτένιζε και στο σχολείο τον στέλνει. Ξέχασε τη μελάνη του, γυρίζει να την πάρει. Βρίσκει τις πόρτες ανοιχτές και τα σκυλιά λιμένα. Βρίσκει και τη μανούλα του με ξένο αγκαλιασμένη. Θα πάω στον πατέρα μου και θα σε μαρτυρήσω. Τι είπες βρε παλιόπαιδο και τι θα μαρτυρήσεις? Ότι ήταν τα ματάκια μου, αυτά θα μαρτυρήσω. Πιάστονε ξένε, σφάχτονε και κάντονε κομμάτια και δώσ' μου το τζιέρι του ριζόσουπα να κάνω. Να και ο πατέρας του έφτασε, πανστάλογο καβάλα. Πού είναι η γυναίκα το παιδί? Πού είναι ο Κωνσταντίνος? Τον έλουζα, τον χτένιζα και στο σχολείο τον στέλνω. Φιτσιά δίνει του μαύρου του και στη δασκάλα πάει. Πού είναι η δασκάλα μου το παιδί? Πού είναι ο Κωνσταντίνος? Έχω 2 μέρες να το δω και 3 να το διαβάσω. Γυρνάει πίσω στάλογο στο σπίτι του και πάει. Πού είναι η γυναίκα το παιδί? Πού είναι ο Κωνσταντίνος? Τον έλουζα, τον χτένιζα και για νερό τον στέλνω. Φιτσιά δίνει του μαύρου του και στη βρυσούλα πάει. Πού είναι η βρυσούλα μου το παιδί? Πού είναι ο Κωνσταντίνος? Έχω 2 μέρες να το δω και 3 να το γεμίσω. Γυρνάει πίσω στάλογο στο σπίτι του και πάει. Πού είναι η γυναίκα το παιδί? Πού είναι το παιδί μου? Κάτσε άντρα, να φας, να πιείς, κάτσε να ξαποστάσεις. Και έκατσε ο άντρας σιωπηλός, να φάει, να πιει, να ξαποστάσει. Και ακούστηκε γλυκιά φωνή το μέσα από τα πιάτα. Αν είσαι ξένος, φάε με. Μ' αν είσαι ο μπαμπάς μου, πιάσε τη μάνα, σφάχτινε και κάνε κομμάτια.
ξένες φάτωνε και κάντωνε κομμάτια λινιό και κάντωνε κομμάτια και δώσ' μου το τιέρι του ριζώσου πάνω κάνω λινιό ριζώσου πάνω κάνω. Και στη βρυσούλα πάει. Πού είναι βρυσούλα το παιδί, που είναι ο Κωνσταντίνος Λινιού, που είναι ο Κωνσταντίνος. Έχω 2 μέρες να το δω και 3 να το γεμίσω Λινιού και 3 να το γεμίσω.